Είδες το διαφημιστικό. Δεν πειράζει. Ξέρεις, είναι όπως ήθελα και για τη φωτογραφία έξω, στο χαζού. Δεν πειράζει, ήρθε ο κουνιάδος μου τώρα και ευκάλε μου. Δεν πειράζει, δεν έχει πρόβλημα. Ήρθε ο κουνιάδος με φωτογράφος και ξύχασα και εγώ τέλεια ρε παιδί μου. Και είπα του και... Μουρμούρα γι' αυτό, δεν πειράζει. Έκανα μυστήρα τώρα για να μην σε παλεύω. Δεν πειράζει, δεν έχει πρόβλημα. Ευχαριστώ. Να σου φέρει η Χριστίνα τη Δευτέρα. Να σου φέρει ένα πρόβλημα. Άντε, πάει.